15 Ιανουαρίου επισκεφτήκαμε το Μουσείο Αγώνων, το οποίο είναι αφιερωμένο στον απελευθερωτικό αγώνα του 1955-59 του Κυπρίου εναντίον των Άγγλων. Το μουσείο δημιουργήθηκε 2 χρόνια μετά τη λήξη του αγώνα. Σκοπός του είναι να τιμήσει τους ήρωες και να αφήσει κληρονομιά στους νεότερους, έτσι ώστε να θυμούνται τους αγώνες που έγιναν για την απελευθέρωση της πατρίδας τους. Στην είσοδο του μουσείου βρίσκεται μια πινακίδα με την περιληπτική περιγραφή της ιστορίας της Κύπρου, στην οποία καταγράφεται ότι το νησί καθιστάται μόνιμα ελληνικό από τον 14ο αιώνα π.Χ., όταν εγκαθίστανται σε αυτό οριστικά οι Μικηναίοι. Από τότε τα μνημεία, η γλώσσα, τα ήθη και τα έθιμα του κυπριακού λαού υπήρξαν ελληνικά. Κανένας από τους ξένους κατακτητές δεν κατόρθωσε να αλλάξει τον εθνικό χαρακτήρα του κυπριακού λαού. Την τουρκική κατάληψη του νησιού 1571 διαδέχθηκε η Βρετανική 1878. Κατά τους 2 παγκόσμιους πολέμους, οι Κύπροι πολέμησαν στο πλευρό της Μεγάλης Βρετανίας, η οποία υποσχόταν να επιτρέψει την εθνική τους αποκατάσταση. Το 1950, η Κύπρος διεξήγαγε αδιάβλητο δημοψήφισμα υπέρ της ένωσής της με τη μητέρα Ελλάδα, με αποτέλεσμα το 78% των κατοίκων να ψηφίσουν υπέρ της ένωσης. Το υπόλοιπο 18% ήταν Τούρκοι και το άλλο 4% άλλα στοιχεία. Επειδή η Μεγάλη Βρετανία αρνήθηκε να σεβαστεί την απέτηση του λαού, οι Κύπροι οργάνωσαν μυστικό απελευθερωτικό κίνημα, την Εθνική Οργάνωση Κυπρίων Αγωνιστών, ΕΟΚΑ, με αρχηγό τον Διγενή, στρατιωτικό και τον Μακάριο πολιτικό. Ο αγώνας άρχισε την 1η Απριλίου του 1955. Έλαβε δε μέρος σε αυτόν όλος ο λαός, ακόμα και τα παιδιά του. Μετά 4 χρόνια αφάνταστων ηρωισμών και θυσιών, ο αγώνας τερματίστηκε με άδικη συμφωνία Ζηρίχης-Λονδίνου. Τα εκθέματα που βρίσκονται σε αυτό το μουσείο παρέχουν χαρακτηριστική εικόνα του ήθους και του πνεύματος αυτού του αγώνα. Οι Κύπροι, για το καλό της πατρίδας τους, αγωνίστηκαν με θάρρος και ηρωικότητα. Το γεγονός αυτό αποδεικνύεται από πηγές και εικόνες που υπάρχουν στον χώρο του μουσείου. Η μεγάλη διαφορά των Κυπρίων από τους υπόλοιπους ήταν πως είχαν μόνο πέτρες, δεν υπήρχαν πυρομαχικά, οπότε προμηθεύονταν οπλισμό από την Ελλάδα. Λόγω όμως των προδοτών, το καράβι που μετέφερε το πολεμικό υλικό καταλήφθηκε από τους Άγγλους, οι ναύτες συλλήφθηκαν και έπειτα βομβαρδίστηκε. Απομεινάρια του πλοίου Άγιος Γεώργιος βρίσκονται ακόμα στην Πάφο και τη Χλώρακα. Για να γίνει κάποιο μέλος της ΕΟΚΑ, έπρεπε να φορτιστεί στο Ευαγγέλιο. Σημαντικό μέρος του όρκου ήταν το τελευταίο σημείο που ανέφερε πως εάν κάποιος παρέμενε τον όρκο του, θα ήταν άτιμος και άξιος πάσης τιμωρίας και περιφρόνησης. Όσοι δεν πολεμούσαν βοηθούσαν στη διεξαγωγή του αγώνα, στέλνοντας ενθαρρυντικά μηνύματα και εξυψώνοντας το δικό των αγωνιστών. Ήταν ένα σημαντικό μέρος του αγώνα, εφόσον ο λαός ενώθηκε για την απελευθέρωση του νησιού. Μέρος αυτών ήταν και μαθητές, οι οποίοι μέσω γραμμάτων βεβαίωναν την άρνησή τους για την εκμάθηση των Αγγλικών στα σχολεία. Η έναρξη του αγώνα έγινε την 1η Απριλίου 1955. 30 λεπτά μετά τα μεσάνυχτα, σύμφωνα με τις οδηγίες του Γρήβα Διγενή, εκοφαντικές εκρήξεις συγκλώνησαν τη Λευκοσία, τη Λάρνακα και τη Λεμεσό, καθώς και στρατιωτικές επισταθμίες. Στις ηρωικές πράξεις της 1ης Απριλίου, η ΕΟΚΑ έχασε το πρώτο της παλικάρι, το Μόδεστο Παντελή. Την ίδια μέρα, καταζητήθηκε από την αστυνομία ο τομεάρχης αμοχώς του, Γρηγόρης Αυξεντίου. Αρχικά επικηρύχθηκε ποσό 250 λιρών που θα έπαιρνε όποιος έδινε πληροφορίες που θα οδηγούσαν στη σύλληψή του, οι οποίες τελικά αυξήθηκαν στις 5.000 λίρες. Την 1η Απριλίου 1955 κυκλοφόρησε το πρώτο φυλάδιο της ΕΟΚΑ που συνέταξε ο Διγενής. Ήταν μια προκήρυξη με την οποία ενημέρωνε τον Κυπριακό λαό για το σκοπό του αγώνα και ταυτόχρονα τον καλούσε να συμπράξει για να ελευθερωθεί η Κύπρος. Όσοι αποδεικνύονταν ότι λάμβαναν μέρος στο απελευθερωτικό αγώνα, συλλαμβάνονταν και βασανίζονταν από Άγγλους. 9 όμως από αυτούς, όπως ο Χαρίλαος Μιχαήλ, ο Ευαγόρας Παλικαρίδης και ο Μιχαήλ Κουτσόφτας, αποχωνίστηκαν μετά από σκληρές δοκιμασίες. Η τριμερής διάσκεψη του Λονδίνου ήταν η πρώτη και σημαντικότερη επιτυχία της αγγλικής διπλωματίας, όπου κλήθηκαν να πάρουν μέρος κυβερνήσεις Τουρκίας και Ελλάδας, ενώ της Κύπρου αγνοήθηκε. Με την αποδοχή αυτή της Ελλάδας, η Τουρκία επιβαλλόταν ως ισότιμος συνομιλητής στο Κυπριακό. Το Κυπριακό έπαψε πλέον να θεωρείται απικιακό πρόβλημα και μεταβαλλόταν σε διεθνές. Οι εισηγήσεις που έγιναν απορρίφθηκαν από την ελληνική κυβέρνηση και ο Μακάριος εξορίστηκε στις Σεϊχέλες στις 9 Μαρτίου του 1956. Οι συμφωνίες Ζηρίχης Λονδίνου οδήγησαν στην ίδρυση ανεξάρτητου Κυπριακού κράτους, με πολλά όμως μειονεκτήματα και διχοτομικά στοιχεία. Στις 13 Δεκεμβρίου του 1960 ανακηρύχθηκε επίσημα η Κυπριακή Δημοκρατία, με πρώτο πρόεδρο τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο και αντιπρόεδρο τον Δ. Φαζίλ Κουτσούκ.
μητέρες αυτές περιμένουν ακόμα την επανασύνδεση με τα παιδιά τους που αγωνίστηκαν για την Κύπρο και ατρόμητοι έπεσαν ηρωικά στο πεδίο μάχης κάνοντάς τις περήφανες.